Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε το 2-pack από την NECA, God of War, Κράτος και Ατρέας. Αυτό εδώ είναι το κουτί. Να σας θυμίσω κιόλας την μονή κυκλοφορία, η οποία ήταν μόνο με το Κράτος. Σε αυτή την κυκλοφορία έχουμε ολόκληρο το πακέτο, έχουμε τον Κράτος και τον Ατρέα. Αυτό εδώ είναι το κουτί, είναι για ηλικίες από 17 χρονών και πάνω. Στην κάτω πλευρά θα δούμε τους σχεδιαστές αυτού του πακέτου, κάποιες πληροφορίες για τα εξαρτήματα εδώ. Η μία πλευρά είναι αυτή εδώ, η άλλη πλευρά. Η πίσω πλευρά. Και εδώ έχουμε αυτοκόλλητο. Θα δούμε φωτογραφίες στις άκρες και αυτά εδώ τα κείμενα. Και εδώ στη μέση θα δούμε τις φιγούρες με όλα τα αξεσουάρ. Λοιπόν, αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα των φιγούρων. Όπως βλέπετε, το 2-pack έρχεται με πολλά αξεσουάρ. Ας ξεκινήσουμε λίγο με τα αξεσουάρ του Ατρέα, γιατί είναι πολύ λίγα, είναι αυτά εδώ. Καταρχάς έρχεται με ένα αριστερό χέρι που πιάνει. Έρχεται με 4 βέλη. Και τέλος έρχεται με το τόξο του. Και πάμε τώρα στα αξεσουάρ του Κράτος. Καταρχάς έρχεται με την Guardian ασπίδα του. Να σας δείξω και την ασπίδα από την μονή κυκλοφορία. Η μονή κυκλοφορίας ασπίδα έχει εφέ βρωμιάς εδώ επάνω. Και ορίστε και η άλλη πλευρά. Εδώ στην ασπίδα του 2-pack έχει περισσότερο εφέ βρωμιάς εδώ στο κόκκινο επάνω. Έρχεται με την ασπίδα που είναι κλειστή. Έρχεται με τις Blades of Chaos. Πολύ όμορφα βαμμένες είναι. Έρχεται με αναβαθμισμένες Blades of Chaos. Και εδώ έχουμε πραγματική αλυσίδα. Πάρα πολύ καλό αυτό. Κοιτάξτε πόσο όμορφες είναι. Φοβερό βάψιμο. Και αυτές τις αλυσίδες μπορείς να τις βάλεις εδώ στο χέρι του Κράτος. Έχει μια πολύ μικρή τρύπα εδώ, η οποία φαίνεται μόνο στο φως και είναι ακριβώς εδώ. Και απλά τυλίγεις την αλυσίδα γύρω από το χέρι και του βάζεις τη λεπίδα μέσα στο χέρι. Επίσης έρχεται με το μαχαίρι του. Να σας δείξω και το μαχαίρι της μονής κυκλοφορίας. Αυτό το μαχαίρι έχει περισσότερο εφέ βρωμιάς επάνω και τα χερούλια έχουν διαφορετικό χρώμα. Έρχεται με το Λεβιάθαν τσεκούρι. Δείτε και το τσεκούρι της μονής συσκευασίας.
Εδώ έχει πιο έντονες τις λεπτομέρειες από ό,τι της διπλής συσκευασίας και τα χερούλια έχουν διαφορετικό χρώμα. Αυτό έχει πιο σκούρο χρώμα. Έρχεται με αυτό εδώ το εφέ, το οποίο μπαίνει εδώ στο τσεκούρι και είναι κάπως έτσι. Έρχεται με ένα δεύτερο κεφάλι του κράτος, το οποίο έχει νευριασμένη έκφραση. Πολύ ωραίο sculpting από την NECA. Πολύ ωραίο το έχουν κάνει. Έρχεται με δύο γροθιές. Και τέλος έρχεται με δύο εφέ που είναι για τα χέρια. Βάζει τις γροθιές μέσα εδώ και καλά, σαν να χτυπάει κάτι με δύναμη. Και αυτό εδώ το εφέ που είναι για τις λεπίδες θανάτου. Και είναι κάπως έτσι. Ναι, βγαίνουν κιόλας αυτά, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, αυτά με τα αξεσουάρ και πάμε να δούμε τις φιγούρες από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Ατρέα έξω από το κουτί του. Μια γρήγορη σκέψη, φοβερό sculpting και απλά καλή άρθρωση. Απλά καλή άρθρωση. Η τυπική άρθρωση τέλος πάντων. Λοιπόν, δείτε τον λίγο και από κοντά. Νομίζω πως το έχουν πιάσει το πρόσωπο, όχι τέλεια, αλλά η ομοιότητα είναι μεγάλη. Πάντως τη στολή του και όλα τα αξεσουάρ επάνω του δείχνουν πάρα πολύ ωραία. Αυτά εδώ είναι από μαλακό πλαστικό. Έχει και τρύπες κάτω από τα πόδια σε περίπτωση που θέλετε να τον κουμπώσετε σε βάση της NECA. Εννοείται ότι εδώ στη θήκη μπορείτε να αποθηκεύσετε το μαχαίρι του. Το μαχαίρι μπορεί να το κρατήσει με το άλλο το χέρι, αυτό εδώ, και το κρατάει αρκετά σταθερά. Ας το ξαναβάλουμε όμως εδώ. Εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε τα βέλη σε αυτήν εδώ τη θήκη και να είναι κάπως έτσι. Και ας δούμε τώρα την άρθρωση της φιγούρας. Το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως, περιστρέφεται και ο λαιμός, αλλά κοιτάζει λίγο προς τα πάνω, κοιτάζει προς τα κάτω και έχει μια μικρή κλίση αριστερά-δεξιά. Το χέρι περιστρέφεται πλήρως, έρχεται πάνω ως εδώ. Θα ήθελα αυτό το χέρι να έρχεται περισσότερο προς τα πάνω, το άλλο το χέρι έρχεται περισσότερο προς τα πάνω. Έχουμε περιστροφή εδώ στο δικέφαλο, έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στον αγκώνα, έχουμε περιστροφή στο χέρι και το χέρι λυγίζει μέσα έξω, ή άμα γυρίσετε εδώ το σύνδεσμο το χέρι μπορεί να λυγίσει πάνω κάτω. Έχει περιστροφή στη μέση, δεν έχει τίποτα εδώ στο θώρακα και δεν μπορεί να λυγίσει μπρος πίσω ή αριστερά δεξιά. Οπότε εδώ έχουμε περιορισμένη κίνηση στον κορμό. Το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ, αυτό είναι πολύ λίγο. Έρχεται πίσω ως εδώ, νομίζω ότι είναι ok.
πλάγια, πολύ καλό αυτό. Έχει περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς. Έχει μονό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο. Δεν μ' αρέσει αυτό. Πολύ μικρό το λύγισμα εδώ. Έχει και περιστροφή εδώ στο γόνατο. Και το πόδι περιστρέφεται. Έρχεται προς τα κάτω. Έρχεται προς τα πάνω. Δεν έχει άρθρωση εδώ στα δάχτυλα. Και έχει ένα μικρό σπάσιμο αστραγάλου. Πολύ μικρό. Όπως σας είπα και πριν, το σκάλπ της φιγούρας είναι πολύ καλό, αλλά η άρθρωση απλά καλή. Η τυπική άρθρωση. Και πάμε τώρα να δούμε τον κράτος. Σε αυτή την έκδοση του κράτος έχουμε κάποιες διαφορές σε σχέση με την παλιά έκδοση. Παραδείγματος χάρη το χρώμα στο σώμα του, οι αλυσίδες στα χέρια και το κεφάλι του Mimir. Να φέρω μέσα και την παλιά την έκδοση. Βλέπετε διαφορά εδώ στο χρώμα του σώματος. Τα χέρια εδώ είναι διαφορετικά. Εδώ κάτω τα πόδια φαίνονται ίδια. Και στην πίσω πλευρά η θήκη του τσεκουριού έχει διαφορετικό χρώμα. Και εδώ έχουμε το κέρας, ενώ εδώ έχουμε το κεφάλι του Mimir. Δυστυχώς το κεφάλι δεν βγαίνει, θα ήθελα να ήταν αφαιρούμενο. Βέβαια ούτε και το κέρας εδώ βγαίνει, αλλά ναι, οκ. Δεν ξέρω τώρα προς τι αυτή η διαφορά. Κάπου διάβασα ότι αυτή εδώ η έκδοση είναι από το τρέιλερ του παιχνιδιού, ενώ αυτή η έκδοση είναι μέσα από το παιχνίδι. Τώρα δεν είμαι σίγουρος για αυτό που λέω, αλλά αυτό διάβασα. Λοιπόν, δείτε και τις λεπτομέρειες από κοντά. Το αριστερό του μάτι είναι λίγο off, κοιτάει κατά εκεί. Αλλά κατά τα άλλα το βάψιμο της φιγούρας είναι απίστευτο. Τρομερό sculpting από την NECA. Έχει και τρύπες κάτω από τα πόδια. Μπορείτε να του κουμπώσετε βάσεις της NECA. Εδώ μπαίνει η διπλωμένη ασπίδα του και είναι κάπως έτσι. Εδώ μπαίνει το μαχαίρι. Πολύ ωραία. Δείτε και το αγριεμένο κεφάλι δίπλα-δίπλα. Δεν ξέρω, αλλά σε αυτή την έκδοση μου αρέσει το αγριεμένο κεφάλι πιο πολύ. Νομίζω ότι είναι πιο ρεαλιστικό, πιο ωραία το έχουν κάνει το αγριεμένο κεφάλι. Ίσως γιατί εδώ πέρα το μάτι του το ένα είναι off. Δεν ξέρω, μου αρέσει προσωπικά πιο πολύ αυτό. Ενώ σε αυτήν την έκδοση την παλιά το κεφάλι του το έχουν κάνει πιο ωραίο. Κοιτάξτε πόσο πιο ωραίο είναι αυτό το κεφάλι από ότι αυτό. Και εννοείται το Leviathan τσεκούρι, το οποίο μπορεί να το κρατήσει, να το αποθηκεύσει εδώ πέρα πίσω. Ας δούμε λίγο και την άρθρωση αυτής της φιγούρας. Το κεφάλι περιστρέφεται πλήρως, ο λαιμός δεν κουνιέται, κοιτάζει προς τα πάνω, κοιτάζει τελείως προς τα κάτω και έχει μια πολύ ωραία κλίση αριστερά-δεξιά. Τα χέρια περιστρέφονται πλήρως, έρχονται πάνω ως εδώ. Έχουμε περιστροφή εδώ στο δικέφαλο,
διπλό σύνδεσμο εδώ στον αγκώνα, περιστροφή στο χέρι και το χέρι λυγίζει πάνω κάτω, και αν περιστρέψουμε το σύνδεσμο του χεριού θα μπορέσουμε να το κάνουμε να λυγίζει και μέσα έξω. Τίποτα εδώ στο θώρακα, αλλά έχουμε περιστροφή εδώ στη μέση, και η μέση δεν μπορώ να πω ότι λυγίζει μπρος πίσω, αριστερά ή δεξιά. Το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ, πλάγια, πολύ μικρή περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς. Έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο, αλλά είναι υπερβολικά σφιχτός ο σύνδεσμος, δεν θα προσπαθήσω να το λυγίσω το πόδι παραπάνω. Και έχουμε περιστροφή εδώ στο πόδι, το πόδι δεν μπορεί να κινηθεί πάνω κάτω, έχει όμως άρθρωση εδώ στα δάχτυλα και έχει ωραίο σπάσιμο αστραγάλου. Είναι απλά καλή η άρθρωσή του. Πάντως είναι ένα πολύ ωραίο 2-pack από την NECA. Ο κράτος είναι 20,5 εκατοστά ψηλός, ενώ ο Ατρέας είναι 14 εκατοστά ψηλός. Και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα τους δούμε δίπλα στον Hasbro Star Wars Black Series Archive Darth Maul και δίπλα στον Sentinel Toys Jumaru, δίπλα στον Hasbro Lightning Collection Power Rangers in Space Psycho Red και δίπλα στον Generation Selects Rotostorm, δίπλα στον Comic Cave Studios Iron Man Mark 43 και δίπλα στον ACH Figuarts Batman του 1989 και τέλος δίπλα στο NECA Godzilla King of the Monsters και δίπλα στο McFarlane Toys Red Death. Τελικά συμπεράσματα. Παιδιά, τα πράγματα είναι απλά. Όποιος θέλει όλο το πακέτο μαζί με τον Ατρέα και όλα τα αξεσουάρ θα πάρει το 2-pack. Αν δεν σας ενδιαφέρει καθόλου ο Ατρέας, αγοράστε τη μονή κυκλοφορία. Ο κράτος έχει καλύτερη άρθρωση από τον Ατρέα και οι δύο όμως έχουν πολύ ωραίο sculpting και βάψιμο. Τα αξεσουάρ είναι πάρα πολλά και πολύ ωραία, μετράνε πάρα πολύ. Γενικώς είναι ένα 2-pack που αξίζει να είναι στη συλλογή σας για εσάς που σας αρέσει το God of War. Αυτό ήταν το review μου του NECA God of War Κράτος και Ατρέα 2-pack. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθούν φωτογραφίες του προϊόντος. Για αν θέλετε να μαθαίνετε νέα φιγούρων δράσης, ακολουθήστε τη σελίδα μου στο Facebook, link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Κάντε και μια γραφούλα στο κανάλι γιατί με βοηθάει πολύ. Αυτά παιδες, τα λέμε στην επόμενη παρουσίαση. Γεια χαρά.